τι είναι αυτό που κρατάει από τη σημερινή διπλή δοκιμασία και το μεσημέρι με την Union Saint-Gilloise, αλλά και το απόγευμα εδώ κοντά στη Φύτεση. 90 minutes of the most of the players from the group. We finished with having 90 minutes, we finished without medical issues, so this is the most important thing. Κρατάω τα 90 λεπτά τα οποία πήραν το μεγαλύτερο μέρος των ποδοσφαιριστών. Δεν είχαμε ιατρικά προβλήματα, οπότε αυτό είναι το πιο σημαντικό που κρατάμε από τα σημερινά παιχνίδια. Τι κρατάει από την προετοιμασία όλοι και αν υπάρχει κάτι που προβλημάτισε ή κάτι που ενθαρρυπήσε. Ah, okay, the trainings that we had done, probably some of these games have the huge role of waking the team and the full environment, because we are still flying, but these were talks that we had in this last weekend. It was impossible today to switch immediately the mind. So from the team a reaction, trying to play, trying to create opportunities. Unfortunately, when you are not mentally 100% from the first moment, happened this story that one action, you receive goal, you need more actions to score just one goal. And at the end, the results were not good. But as I said, is the best moment and advantage for me to have different talks with our team and everybody to understand that the league is passed and in front of us is another season. It's true that we have other 10 days until the first official game, and starting from Salonik we'll have also the group, the full group with the players that played last year, because Chedziora came just now, Constantelias had an injury and came 4 days ago. Zivkovic will be also him with us, so I could say that from this point of view at least a part of the players that played to be in a good moment. Κρατάμε τις προπονήσεις προφανώς. Τα παιχνίδια είναι μια ευκαιρία για να μπορέσουν οι παίκτες να ξυπνήσουν ουσιαστικά. Ενδεχομένως να υπάρχει η αίσθηση ότι μπορεί να πετάμε ακόμα. Είναι να, τα πράγματα αν δεν πηγαίνουν με τον τρόπο που θέλεις, ειδικά στο πνευματικό κομμάτι, δεν είναι εύκολο να επιστρέψουν έτσι όπως θέλεις. Έτσι έρχεται μια ενέργεια στην οποία μπορεί να δεχθείς ένα γκολ σε σημεία τα οποία δεν πρέπει. Σε κάθε περίπτωση είναι ένα σημείο στο οποίο και δεν ήταν καλά τα αποτελέσματα προφανώς, αλλά είναι ένα σημείο στο οποίο μπορούμε να κάνουμε μια αφετηρία ομιλίας με τους ποδοσφαιριστές, όπως έχουμε κάνει ήδη κάποιες κουβέντες με τους ίδιους. Επιστρέφοντας στη Θεσσαλονίκη, έχουμε ακόμα 10 μέρες προπονήσεων, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εμφανιστούμε με τον τρόπο που θέλουμε στο πρώτο επίσημο παιχνίδι. Θα έχουμε και το πλήρες γκρουπ. Ο Κωνσταντέλιας μόλις 4 μέρες προπονείται μαζί μας. Ο Ζίβκοβιτς επιστρέφει και ο Τζιόρα είναι πλέον μαζί μας. Οπότε θα έχουμε μια τελείως διαφορετική βάση. Με τους παίκτες σας εδώ και πολύ καιρό, υπάρχει ένας βασικός κορμός που έχει το προβάδισμα για τα πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια. They must be ready. They must be ready. The official games are official games. It's a group of players that knows to sacrifice, knows what means a season of success, and it means to be humble, to work 150%, to be ready all the time to react. So it is, as I said before, probably the best situation that happened to us, to lose these games in friendly games, to see from them that was a commitment, even if the mind was not 150 here, as should have been, but at least they understand again the difference from last season. And the difference when the mind is not at top. And I'm saying this especially referring to the players that have been from the previous season, and they are still here. There are also other players that came with us, but unfortunately they are far to be
in a group that has different expectations and demands. Θα πρέπει να είναι έτοιμοι οι ποδοσφαιριστές. Το group είναι μαθημένο να θυσιάζεται, είναι μαθημένο στο να παλεύει. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να επιστρέψουμε με την ίδια ταπεινότητα και την ίδια διάθεση για την θυσία την οποία θέλουν να κάνουν οι ποδοσφαιριστές. Είπαμε ότι τα αποτελέσματα δεν ήταν καλά, αλλά είναι μια ευκαιρία για να μπορέσουμε να πούμε ότι υπήρχε μια συνεισφορά των ίδιων, αλλά δεν είχαμε το αποτέλεσμα το οποίο θέλαμε να έχουμε. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό το να υπολογίζουμε στους παίκτες οι οποίοι βρίσκονταν ήδη εδώ, ποδοσφαιριστές οι οποίοι γνωρίζουν ακριβώς την κατάσταση. Είχαμε και μαζί μας ποδοσφαιριστές οι οποίοι έδειξαν ότι ενδεχομένως να μην βρίσκονται στο ίδιο επίπεδο ετοιμότητας για τις προσδοκίες τις οποίες υπάρχουν στην ομάδα. Η μόνη αλλαγή σε σχέση με πέρσι όσον αφορά στους παίκτες πρώτης γραμμής είναι η ένταξη του Καμαρά αντί του Μεϊτέ. Είναι ικανοποιημένος από την εξέλιξη της προσαρμογής του παίκτη? No. It's not true. The changes are big. Μεϊτέ, the change, no. Marcos Antonio left, Tsimas left. A football team doesn't mean 11 players. It's all the group, the quality of the trainings, the quality of the players that are inside of that group, and when some of them leave and come others that come from second team, normal that the full quality is more down. At this you have to add, as we discussed before, one player like Zivkovic, one player like Constant Elias that didn't participate in this preparation, in full preparation, one player like Ediora that missed a lot and started just 2 days ago the trainings with us. So the general quality of a group is done by all the players that participate. Now going inside and analyzing one by one, we can discuss about leaving Meite and coming Camara. It's not to make one by one player, because it's not one player change. And Camara doesn't have the same characteristic of Meite. Meite is a different kind of player. Camara is another one. We need a player like Camara, like Meite, because if you want somehow Stefan, Meite, Stefan, Madi, Camara, Ozdoev are more or less on the same style. Η αλήθεια είναι πως δεν καθορίζει μία αλλαγή. Υπήρχαν περισσότερες running, going, losing. Υπήρχαν περισσότερες αλλαγές. Έφυγε ο Μάρκος Αντώνιο, έφυγε ο Τζίμας, έφυγε ο Μεϊτέ. Δεν είχαμε μαζί μας ποδοσφαιριστές όπως είπαμε πριν, όπως ο Ζίβκοβιτς, ο Κετζιόρα, ο οποίος ήρθε πριν 2 μέρες, ο Κωνσταντέλιας, ο οποίος έχει χάσει αρκετές προπονήσεις. Έτσι, αυτόματα η ποιότητα της προπόνησης πέφτει. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Τώρα, όσον αφορά την αλλαγή προσώπου, ας πούμε, με το Καμαρά Μεϊτέ, και ο Καμαρά είναι ένας παίκτης που χρειαζόμαστε και ο Μεϊτέ είναι ένας παίκτης ο οποίος χρειαζόμαστε. Με τον Καμαρά ενδεχομένως να έχουμε κάποιους παίκτες οι οποίοι έχουν ίδια χαρακτηριστικά, όπως ο Σντόεφ, ο Σβάμπ, να πηγαίνουν στο χώρο με τα τρεξίματα. Αυτά, ο άλλος είναι ένας διαφορετικός παίκτης. Αλλά η γενικότερη εικόνα και οι αλλαγές είναι περισσότερες από τη μία αυτή η αλλαγή.